Άσκηση 4. Σχεδιάστε διάγραμμα ροής προγράμματος, το οποίο υπολογίζει το γινόμενο, προσέξτε όχι το άρθρισμα, το γινόμενο όλων των περιττών αριθμών από το 1 στο 100. Δηλαδή, θα πρέπει να πάρουμε όλους τους περιττούς αριθμούς από το 1 στο 100, να γράψω δηλαδή ποιους, το 1, το 3, το 5, τελίτσες, το 95, το 97 και το 99, αυτός είναι ο τελευταίος περιττός αριθμός από το 1 στο 100, και να βρούμε το γινόμενο τους. Δηλαδή στην ουσία, αν το γινόμενο το αποθηκεύσουμε σε μια μεταβλητή π, την οποία θα την εμφανίσουμε στην έξοδο, η π πρέπει με κάποιον τρόπο να πάρει αυτή εδώ την τιμή. 5 τελίτσες, επί 95, επί 97, επί 99. Λοιπόν, θα πει κάποιος τώρα το εξής. Ωραία. Θα φτιάξουμε ένα διάγραμμα ροής προγράμματος που θα αρχίζει από μία αρχή. Θα έχει μέσα σε ένα τεράστιο ορθογώνιο παραλληλόγραμμο όλη αυτή την πράξη. Θα εμφανίζει το αποτέλεσμα με ένα πλάγιο παραλληλόγραμμο και μετά θα τελειώνει. Όντως, αυτή είναι μία σωστή προσέγγιση. Σωστή από ποια άποψη? Θα εμφανίσει αυτό το αποτέλεσμα. Αλλά είναι άκομψη. Δεν είναι καθόλου κόμψη. Δεν μπορείς εσύ να πας τώρα και να βάλεις μέσα ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο το οποίο πιάνει τη μισή σελίδα όλο αυτό εδώ πέρα το γινόμενο. Ξαναλέω, λάθος δεν είναι. Είναι άκομψο. Μόνο και μόνο για την έλλειψη κομψότητας θα χάσεις αρκετές μονάδες από τον βαθμολογητή αν δει αυτό το πράγμα. Οπότε λοιπόν τώρα θα πρέπει να σκεφτείς έναν πιο κομψό και λίγο πιο έξυπνο τρόπο για να έχεις το ίδιο αποτέλεσμα. Θα πρέπει αυτή εδώ πέρα τη μεγάλη πράξη να την εκτελέσουμε με την χρήση κάποιας επανάληψης. Θα πρέπει λοιπόν τώρα με κάποιον τρόπο, χρησιμοποιώντας επανάληψη φυσικά, να αποθηκεύσουμε σε μία μεταβλητή π το γινόμενο όλων των περιττών αριθμών από το 1 ως το 100. Η λογική τώρα της προσέγγισής μας θα πρέπει να είναι η εξής. Θα χρειαστούμε καταρχάς μία μεταβλητή π. Όπως στην προηγούμενη άσκηση χρειάστηκα μία μεταβλητή S για να αποθηκεύω το άρθρισμα. Θα μου πεις γιατί την ονομάζεις π και την ονομάζεις S. Γιατί συνήθως, όπως θα δείτε και στις παρακάτω ενότητες, τα γινόμενα τα αποθηκεύουμε σε μια μεταβλητή π, γιατί το π είναι το πρώτο γράμμα της λέξης product, που στα αγγλικά σημαίνει γινόμενο. Αντίθετα, τα αθροίσματα τα αποθηκεύουμε συνήθως σε μια μεταβλητή S, όπου το S είναι το πρώτο γράμμα της λέξης summarization, που σημαίνει άθροισμα. Οπότε λοιπόν στην περίπτωσή μας θα χρησιμοποιήσουμε μια μεταβλητή π, αλλά κάποιος άλλος θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει όποια μεταβλητή θέλει. Στη μεταβλητή π θα μπει αρχικά η τιμή 1. Γιατί η 1 και όχι η 0? Γιατί αν σε ένα γινόμενο γίνει πολλαπλασιασμός με το 0, όλο το γινόμενο μηδενίζεται. Αντίθετα, στον πολλαπλασιασμό το ουδέτερο στοιχείο του είναι το 1. Οπότε λοιπόν αρχικά στη μεταβλητή π θα βάλω την τιμή 1 και σε κάθε βήμα της επανάληψης θα κάνω το εξής. Θα καταχωρώ στο π τον εαυτό του επί τον επόμενο περιττό αριθμό. Για να το δούμε λίγο στην πράξη αυτό. Αρχικά λοιπόν το π είναι 1. Στο π λοιπόν αρχικά θα καταχωρήσω το εξής. Τον εαυτό του επί τον πρώτο περιττό αριθμό. Επί το 1. 1 επί 1 μας κάνει 1. Στο επόμενο βήμα, στο π θα καταχωρήσω τον εαυτό του, το 1 δηλαδή, επί τον επόμενο περιττό αριθμό
επί το 3. 1 επί 3 μας κάνει 3. Στο επόμενο βήμα θα καταχωρήσω στο π τον εαυτό του 3 επί τον επόμενο περιττό αριθμό. 3 επί 5 ίσον 15. Συνεχίζω. Καταχωρώ στο π τον εαυτό του επί τον επόμενο περιττό αριθμό επί το 7. Και βγαίνει 105. Και πάει λέγοντας. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο, όταν θα φτάσεις στην πράξη την τελευταία, π εκχώρησε, π, ό,τι τιμή και να έχει το π, δεν ξέρω τι τιμή θα έχει με τεράστια τιμή ως εκεί, επί 99, στο π θα έχει αποθηκευθεί στην τελευταία πράξη το γινόμενο όλων των αριθμών 1 επί 3 επί 5 επί 7 επί 9 και πάει λέγοντας. Για να το καταλάβετε αυτό λίγο καλύτερα, για δείτε το εξής. Το γινόμενο το οποίο θέλω, προφανώς, και είναι αυτό εδώ. Με τη μεθοδολογία που σας είπα προηγουμένως, το γινόμενο χτίζεται βήμα-βήμα. Δηλαδή, αρχικά το π παίρνει τιμή 1. Στη συνέχεια, το π παίρνει τιμή 3. 1 επί 3. Στη συνέχεια, το π παίρνει τιμή 3 επί 5, 15. Δηλαδή, σε κάθε βήμα της επανάληψης γίνεται ένας πολλαπλασιασμός παραπάνω. Στο επόμενο βήμα, το π παίρνει τιμή 15 επί 7, 105. Και πάει λέγοντας. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο, σε κάθε βήμα της επανάληψης γίνεται και ένας πολλαπλασιασμός. Το αποτέλεσμα όλων των προηγούμενων πολλαπλασιασμών, με συγχωρείτε, επί των τρέχων περιττό αριθμό. Λοιπόν, για να φτιάξουμε τώρα το διάγραμμα ροής. Έχουμε λοιπόν μία έλλειψη αρχή. Είσοδο δεδομένων δεν έχω. Πάω λοιπόν τώρα και φτιάχνω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, έναν κόμβο εκτέλεσης ενεργειών, στον οποίο κάνω τις εξής δύο ενέργειες. Σε μία μεταβλητή π καταχωρώ την τιμή 1 και σε μία άλλη μεταβλητή τη Ι, θα δείτε που θα τη χρειαστώ αυτή σε λίγο, καταχωρώ και σε αυτή την τιμή 1. Επειδή έχω δύο εντολές εδώ, αν ήθελα, χωρίς να είναι δεσμευτικό, θα μπορούσα να το σπάσω σε δύο συνεχόμενα ορθογώνια παραλληλόγραμμα. Συνεχίζουμε λοιπόν παρακάτω και κάνουμε το εξής. Στο π καταχωρώ τον εαυτό του επί Ι. Στην ουσία τώρα, την πρώτη φορά θα γίνει αυτή εδώ η πράξη. Την επόμενη φορά τώρα θα πρέπει να γίνει η εξής πράξη. Ο εαυτός του επί τον επόμενο περιττό αριθμό. Άρα λοιπόν το Ι θα πρέπει σε κάθε βήμα της επανάληψης, όταν προχωράμε από τη μία πράξη στην επόμενη, γιατί αυτό εδώ πέρα είναι στην ουσία το Ι, έτσι, να παίρνει ως τιμή του τον επόμενο περιττό αριθμό. Πώς λοιπόν το Ι κάθε φορά θα παίρνει ως τιμή του τον επόμενο περιττό αριθμό? Θα αυξάνει κατά 2. Οπότε λοιπόν το Ι θα παίρνει ως τιμή του το Ι συν 2. Οπότε από 1 θα πάει 3, μετά θα πάει 5, μετά θα πάει 7 και πάει λέγοντας. Αυτό το κομμάτι τώρα, αυτές οι δύο εντολές, όλο αυτό θα πρέπει να εκτελεστούν επαναληπτικά, πολλές φορές. Θα πρέπει λοιπόν να μπουν μέσα σε μία επανάληψη. Και πάντα για την επανάληψη
χρειάζεσαι κάπου έναν κόμβο συνθήκης και μία ακμή η οποία γυρίζει προς τα πίσω. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα τώρα θα βάλω έναν ρόμβο, ένα κόμβο συνθήκης. Όλα αυτά πόσες φορές θα πρέπει να εκτελεστούν? Θα πρέπει να εκτελεστούν όσο το ιότα είναι κάτω από 100. Όσο το ιότα, ξαναλέω, είναι κάτω από 100. Γιατί θέλω το γινόμενο των περιττών αριθμών από το 1 μέχρι το 100. Οπότε λοιπόν ρωτάω εδώ πέρα. Το ιότα είναι μικρότερο του 100? Αν ναι, τότε θα πρέπει να συνεχίσεις τους πολλαπλασιασμούς. Αν όχι, τότε τελειώνει η επανάληψη και θα πρέπει να εμφανιστεί το αποτέλεσμα. Αν λοιπόν το ιότα είναι μικρότερο του 100, τότε γυρίζουμε τη ροή εδώ πάνω έτσι ώστε να εκτελεστούν ξανά οι δύο εντολές της επανάληψης. Αν όχι, τότε θα πρέπει σε ένα πλάγιο παραλληλόγραμμο να εμφανίσουμε το αποτέλεσμα. Φυσικά η συνθήκη θα μπορούσε να γραφεί και διαφορετικά. Για παράδειγμα, το ιότα είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 100. Στην περίπτωση ναι, τότε τελειώνει η επανάληψη, ενώ στην περίπτωση όχι συνεχίζει. Δεν είναι δεσμευτικό τι συνθήκη θα γράψεις μέσα στον κόμβο συνθήκης ή απόφασης. Αρκεί να βάλεις σωστά τα ναι και όχι. Οπότε λοιπόν εμφανίζουμε στην έξοδο το π, προσοχή, αυτό είναι το γινόμενο, το π είναι το γινόμενο και τελειώνουμε το διάγραμμα ροής προγράμματος. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την ασκησούλα 4.